Η απάντηση οφείλεται στο γεγονός ότι το ευρώ σχεδιάστηκε από τους Γερμανούς και τις βόρειες γερμανοειδείς χώρες σαν ένα κουστούμι που ταιριάζει στα δικά τους μέτρα. Είναι σαν να βάλετε σε μένα ένα κουστούμι ενός γίγαντα 3 μέτρων, 2,5 μέτρων, κοντρού έτσι ενός και να μπορέσω να το ταιριάξω σε μένα. Ή το αντίθετο, ένα δικό μου σε ένα κουστούμι ενός τελείως διαφορετικού σωματότυπου. Και θέλω να πούμε αυτό. Και να πάω στην πολύ έτσι σύντομη επιστημονική του προσέγγιση. Υπάρχει ένα βραβείο Νόμπελ που δόθηκε στον Ρόμπερτ Μαντέλ για το θέμα των διαφορετικών νομισματικών ζωνών. Ο Ρόμπερτ Μαντέλ, Καναδός οικονομολόγος, ήταν ένας από τους υπέρμαχους του ευρώ.